Καλό μεσημέρι, κύριε Υπουργέ, τι κάνετε? Καλημέρα, να είστε καλά. Λοιπόν, από χτες πάλι με μία φράση του Πρωθυπουργού στην Κύπρο περί ολοκλήρωσης της ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών στις 20 Απριλίου, έχουμε ένα νέο κύκλο φημολογίας που λέει ότι θα αναβληθούν οι εκλογές. Υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο? Όχι, δεν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο. Η κυβέρνηση λειτουργεί, όπως και λειτουργούν και οι διαδικασίες μέσα στα πλαίσια της οικονομικής πολιτικής. Μέσα στα πλαίσια αυτά λειτουργεί και το θέμα της ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών. Αυτό όμως δεν αποτελεί λόγο για αναβολή των εκλογών. Είναι μια διαδικασία η οποία έχει προβλεφθεί, τη γνωρίζουμε, έχει δρομολογηθεί από καιρό. Δεν είναι κάτι καινούριο. Δηλαδή, ουσιαστικά, Μεγάλη Τρίτη, Μεγάλη Τετάρτη πάμε για διάλυση της Βουλής, κύριε Υπουργέ? Υπολογίζουν την επόμενη εβδομάδα ότι θα γίνει, αλλά όπως έχουμε πει επανειλημμένως, αυτό εξαρτάται από την ολοκλήρωση του έργου της Βουλής, του νομοθετικού εννοώ. Και είστε καθήλυνα αρμόδιος γι' αυτό, γιατί σε εσάς έρχονται όλα τα νομοσχέδια και κάνετε τον προγραμματισμό. Αν δεν κάνω λάθος, κλείνει με ένα νομοσχέδιο του κυρίου Γιαννίτση η κοινοβουλευτική διαδικασία. Όχι, δεν είναι το νομοσχέδιο του κυρίου Γιαννίτση. Υπάρχει ένα νομοσχέδιο του κυρίου Κουτρουμάνη. Το οποίο είναι ακόμα εκκρεμές και το οποίο υπολογίζουμε ότι από τη Δευτέρα θα έρθει προς συζήτηση. Οπότε με την ολοκλήρωση και αυτού του νομοσχεδίου του κ. Κοτρομάνη νομίζω ότι δεν υπάρχει τίποτε άλλο εκκρεμές από πλευράς νομοθετικής διαδικασίας. Αν χρειαστεί, ας πούμε, για παράδειγμα, ή το νομοσχέδιο του κ. Γιαννίτση ή του κ. Κοτρομάνη μία μέρα παραπάνω, η Βουλή μπορεί να κλείσει και Πέμπτη, για παράδειγμα. Κοιτάξτε, η ουσία είναι ότι πρέπει να ολοκληρωθεί το νομοθετικό έργο και επειδή οι διαδικασίες της Βουλής, ξέρετε, δεν μπορούν να προγραμματιστούν πλήρως, είναι λογικό αυτό. Και εν πάση περιπτώσει δεν είναι σωστό η κυβέρνηση να κάνει το οποιοδήποτε σχόλιο πάνω σε αυτό. Γι' αυτό βλέπετε ότι υπάρχει μια αποχή από τον ορισμό κάποιες συγκεκριμένες ημερομηνίες. Είναι θέμα της Βουλής. Πάντως, η πρόθεση μου λέτε ότι δεν έχει αλλάξει, να είναι η 6η Μαΐου η εκλογική μέρα. Δεν είπαμε ποτέ για ημερομηνία εκλογών. Αυτό είναι ένα λεπτό ζήτημα, το οποίο συναντάται με τις αρμοδιότητες του Προέδρου της Δημοκρατίας και επειδή πρέπει να σεβόμαστε τους θεσμούς, αυτό θα ανακοινωθεί μετά τη συνάντηση του Πρωθυπουργού με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Μάλιστα. Πάντως ουσιαστικά λέτε κάτι δεν έχει αλλάξει, τουλάχιστον που θα μας πήγαινε αρκετά πίσω ή οτιδήποτε. Έτσι. Νομίζω ότι θα ήταν και δύσκολο όμως, κύριε Υπουργέ, με το κλίμα που έχει καλλιεργηθεί, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, οι εκλογές είναι μάλλον μοιάζουν απαραίτητες να γίνουν. Είναι κοντά οι εκλογές, δεν υπάρχει αμφιβολία. Και είναι και απαραίτητο να γίνουν, αφού πια βλέπετε ότι και το κοινωνικό κλίμα αρχίζει πάλι να υπάρχει ένας αναβρασμός στην κοινωνία. Κοιτάξτε, η ουσία είναι ότι αυτή η κυβέρνηση στηρίζεται στην εμπιστοσύνη των δύο κομμάτων πλέον. Από τη στιγμή που τα δύο κόμματα τα οποία στηρίζουν την κυβέρνηση επιθυμούν να διενεργηθούν εκλογές, αυτές θα διενεργηθούν. Είναι θέμα καθαρά θεσμικό, δηλαδή προεχόντως πριν από το πολιτικό. Ναι, και επίσης υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Όλη αυτή η ιστορία των τροπολογιών, όπου ήσασταν και ο τελικός αποδέκτης, στο γραφείο σας δηλαδή κατετέθησαν αυτές οι τροπολογίες, νομίζω ότι ήταν μεγάλη ντροπή για το πολιτικό μας σύστημα, κύριε Υπουργέ. Σας το λέω όπως το νιώθω. Πραγματικά δεν ήταν κάτι που τιμά το πολιτικό σύστημα αυτή η αθρώα κατάθεση τροπολογιών, και η οποία σε τελευταία ανάλυση δυσχεραίνει και το έργο της Βουλής. Διότι αντιλαμβάνεσαι ότι μόνο για να ερευνηθούν τόσες πολλές τροπολογίες χρειάζεται χρόνος. Άρα όλα πάνε πίσω δηλαδή και από αυτή τη διαδικασία. Η εικόνα ήταν πάντως τις προηγούμενες μέρες ότι παρά τις δικές σας συστάσεις αλλά και τις πρωθυπουργικές προτροπές, τροπολογίες περνούσαν σοριδών. Χωρίς να το ξέρετε εσείς, σας παρέκαμπταν. Όχι, αυτό δεν κοιτάξτε, γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια ελέγχου των τροπολογιών από πλευράς κυβέρνηση. Από την άλλη πλευρά δεν πρέπει να μην πούμε ότι οι βουλευτές είναι ελεύθεροι κατά το Σύνταγμα και τους νόμους να υποβάλουν όποια τροπολογία νομίζουν και σε τελευταία ανάλυση αυτοί κρίνονται και θα κρυθούν και από τους ψηφοφόρους τους για τις πρωτοβουλίες. Αλλά εμείς είχαμε το συντονισμό από πλευράς κυβέρνησης έτσι ώστε να δούμε πώς θα ενταγούν, αν ενταγούν κάποιες τροπολογίες στον γενικότερο προγραμματισμό που υπάρχει. Τίποτα παραπάνω, αλλά δεν θέλω να φανεί ότι υπάρχει, ότι η κυβέρνηση καθιονδήποτε τρόπο θέλει να παρέμβει στο έργο της Βουλής ή στο έργο των βουλευτών. Οι βουλευτές είναι ελεύθεροι. Από αυτές τις 92 τροπολογίες, τις οποίες είδαμε και δημοσιευμένες τις προηγούμενες ημέρες, τις απορρίψατε όλες? Υπάρχουν κάποιες που θα περάσουν? Γιατί η αίσθηση ήταν ότι θα τις απορρίπτατε όλες. Κοιτάξτε, ο σκοπός ήταν όλες αυτές να ελεγχθούν από το γραφείο του Πρωθυπουργού και από το δικό μου γραφείο.
Και γι' αυτό είχαμε στείλει και email, όπως γνωρίζετε. Είχε στείλει από το γραφείο του Πρωθυπουργού 2 email προς τους υπουργούς, προς την κατεύθυνση αυτή. Λοιπόν, αυτό το οποίο ισχύει πάντα είναι ότι αυτές θα ελεγχθούν. Πράγματι, ο μεγαλύτερος αριθμός, αν όχι όλες οι τροπολογίες, αυτές δεν έχουν περάσει. Αλλά δεν θέλω τη στιγμή αυτή να προκρίνω. Η Βουλή ακόμα λειτουργεί. Δεν μπορούμε μέχρι το τέλος να σας πω τι θα γίνει. Εξαρτάται και από τον έλεγχο που θα κάνει το γραφείο του Πρωθυπουργού. Κύριε Υπουργέ, η αυτοκτονία του 77χρονου συνταξιούχου προχτές στο Σύνταγμα βάρινε πολύ ξανά το κλίμα και ήταν απολύτως φυσιολογικό. Ήταν μια πράξη που μας σόκαρε όλους. Σας φοβίζει αυτό στην πορεία προς τις εκλογές, ότι μπορεί να έχουμε δηλαδή μεγάλη κοινωνική ένταση, αναστάτωση, ή να πάμε και σε ένα κλίμα το οποίο θα είναι κλίμα επεισοδίων? Δεν θα είναι ήρεμο τέλος πάντων. Δεν πρέπει να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν πρέπει. Δηλαδή, αυτό που αντιλαμβάνομαι απόλυτα αυτό που λέτε, και όλοι έχουμε συγκλονιστεί από το γεγονός αυτό, και όχι μόνο αυτό. Από τη γενικότερη κατάσταση μεγάλης μερίδας του πληθυσμού που υποφέρει. Αυτό είναι απολύτως κατανοητό και εξαιρετικά δυσάρεστο. Απ' την άλλη, επειδή πηγαίνουμε προς τις εκλογές, πρέπει να υπάρχει μια νηφαλιότητα, πρέπει να υπάρξει μια ηρεμία. Ένα κλίμα δηλαδή ηρεμίας για να μπορέσουμε να πάμε ομαλά στις εκλογές. Δηλαδή, είναι ανάγκη να λειτουργήσει η λογική μας περισσότερο παρά το συναίσθημα. Αυτό έχει σημασία. Μην ξεχνάτε ότι τρέχουν προγράμματα. Έχουμε λάβει τις δεσμεύσεις. Η χώρα προχωρεί σε ένα οικονομικό πρόγραμμα. Αυτά δεν σταματούν από το οικονομικό πρόγραμμα. Αυτά δεν σταματούν από το γεγονός ότι θα διαλυθεί η Βουλή σε λίγο και θα πάμε σε εκλογές. Οι υποχρεώσεις τρέχουν. Το κράτος λειτουργεί. Δηλαδή πρέπει όλοι να δείξουμε μια σοβαρότητα. Είχα ακούσει τον κύριο Χαρδούβελη, τον οικονομικό σύμβουλο του Πρωθυπουργού, λίγες μέρες πριν, μιλώντας σε ξένους δημοσιογράφους, να λέει ότι η κυβέρνηση Παπαδήμου θα αφήσει ένα blueprint, όπως είχε πει χαρακτηριστικά, ένα μπλε χαρτί δηλαδή, με τις υποχρεώσεις που πρέπει να γίνουν από την επόμενη κιόλας μέρα των εκλογών. Αυτό είναι έτοιμο, το έχετε στείλει στα κόμματα, είναι ενήμερα? Αυτό αφορά τον κύριο Χαρτούβελη και θέλετε να το ρωτήσετε για τις λεπτομέρειες. Αλλά εκείνο που θέλω να σας πω είναι ότι υπάρχει ένας προγραμματισμός εξαιρετικά μεγάλος για το τι πρέπει να γίνεται κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα. Και πράγματι η επόμενη κυβέρνηση θα έχει μπροστά της αυτό το σχέδιο. Αυτό είναι σίγουρο. Δηλαδή προχωρούμε βάσει συγκεκριμένου σχεδίου. Απολογιστικά πια, γιατί είμαστε κοντά στο τέλος της κυβέρνησης Παπαδήμου. Θεωρείτε ότι η κυβέρνηση Παπαδήμου ανταποκρίθηκε στο σκοπό για τον οποίο συναισθήθη? Εγώ θα έπρεπε να μην απαντώ σε αυτή την ερώτηση, αλλά κάποιος τρίτος. Αλλά εκείνο που θέλω να επισημάνω είναι ένα απλό πράγμα, ότι αυτά τα οποία υποσχέθηκε αυτή η κυβέρνηση τα πραγματοποίησε. Μέσα στους 5 μήνες περίπου ή 6 που θα είναι ο βίος της, νομίζω ότι πρέπει ο ελληνικός λαός να είναι ευχαριστημένος στο βαθμό που ικανοποίησε τις απαιτήσεις που ήθελε από την κυβέρνηση αυτή. Δηλαδή, αν συγκρίνεται τις προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης στη Βουλή, τι υποσχέθηκε και τι πραγματοποίησε, θα δείτε ότι όχι μόνο πραγματοποίησε αυτά που υποσχέθηκε, αλλά και πολύ περισσότερα. Ναι, στο σκέλος του PSI και της Δανειακής Σύμβασης τα πραγματοποίησε στο ακέραιο. Βεβαίως, ούτε αυτή η κυβέρνηση κατάφερε να αποκαταστήσει το αίσθημα αδικίας που νιώθει ο μέσος Έλληνας πολίτης. Έχετε δίκιο, αλλά αυτό συναντάται με τη γενικότερη οικονομική κατάσταση της χώρας, την οποία παρέλαβε η κυβέρνηση Παπαδήμου. Η κυβέρνηση Παπαδήμου δεν δημιούργησε αυτή την κατάσταση. Παρέλαβε μια πολύ δυσάρεστη οικονομική κατάσταση, την οποία προσπάθησε να διαχειριστεί, πιστεύω, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ούτε μπορούσαν να επιληθούν τα ζητήματα μέσα σε 5 μήνες. Όχι, σε 5 μήνες σίγουρα δεν θα μπορούσαν να επιληθούν τα ζητήματα, αλλά θα μπορούσε, για παράδειγμα, να περάσει ένα φορολογικό νομοσχέδιο. Θα μπορούσε να γίνει μεγαλύτερο κυνήγι της φοροδιαφυγής, που και πάλι δεν το είδαμε. Είδαμε συλλήψεις, αλλά δεν είδαμε λεφτά να μπαίνουν στο ταμείο. Μάλλον άρα λειτουργήσε περισσότερο επικοινωνιακά. Ούτε η κυβέρνηση λοιπόν αυτή κατάφερε αυτή την αχίλιο πτέρνα του συστήματος να την αντιμετωπίσει. Κοιτάξτε, τομείς τους οποίους επισημάνετε πράγματι υπάρχουν υστερήσεις. Υπάρχουν όμως και άλλοι τομείς στους οποίους η κυβέρνηση πήγε πολύ καλά. Όπως αυτά που είπατε, είναι η Δανειακή Σύμβαση, απέτρεψε τη χρεοκοπία της χώρας. Δηλαδή, πολύ βασικότερα θέματα αντιμετωπίστηκαν. Αυτά που λέτε έχετε δίκιο. Θα πρέπει να έχει κάνει ίσως περισσότερη η κυβέρνηση. Ανεξαρτήτως από την στάση των κομμάτων απέναντι στις προτροπές των δανειστών μας, εννοώ και για τον κύριο Μόση πριν από λίγες μέρες, αλλά και για το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, εσάς σας ενοχλεί που εκφράζουν την προτίμησή τους, το ότι τα δύο μεγάλα κόμματα πρέπει να υπάρχουν και την επόμενη μέρα στην κυβέρνηση, δηλαδή το εκλαμβάνεται ως παρέμβαση στα εσωτερικά μας? Ο ελληνικός λαός θα αποφασίσει, κυρία Μακρύ, ποιο κόμμα θα θέλει να τον κυβερνήσει, ποια κυβέρνηση θα δημιουργηθεί
τι θα γίνει μετά τις εκλογές. Από εκεί πέρα όποιος, οποιοσδήποτε έχει το δικαίωμα να λέει την άποψή του. Αλλά αυτό δεν σημαίνει επηρεαστεί ο ελληνικός λαός. Ο ελληνικός λαός είναι κυρίαρχος στη δημοκρατία, αυτός θα αποφασίσει. Κύριε Σταυροπλέ, φεύγετε για να ξανάρθετε? Εννοώ Steam, δεν εννοώ σε ό,τι σας αφορά μόνο προσωπικά. Και για τον κύριο Παπαδήμο, δηλαδή, είναι μια χρυσή εφεδρεία, όπως μου είχε πει πριν από λίγες μέρες ο κύριος Παγουλάτος, και για την επόμενη μέρα ο κύριος Παπαδήμος? Το τι θα γίνει μετά τις εκλογές, θα ξαναπώ πάλι τα ίδια και γίνομαι κουραστικός. Είναι αποτέλεσμα των επιλογών του ελληνικού λαού. Αν ο ελληνικός λαός επιλέξει το Α κόμμα ή το Β κόμμα ή συνδυασμό κομμάτων ή κανένα από τα κόμματα για να έχει αυτοδυναμία και ανακύψει και στο μέλλον κάποιο θέμα συμμαχικής κυβέρνησης, αυτό θα το δείξει στο μέλλον. Δεν μπορούμε ποτέ από τον προτέρων να πούμε το οτιδήποτε. Ας σεβαστούμε τις επιλογές του λαού. Άρα λοιπόν το αφήνετε ανοιχτό ανάλογα και με τη βούληση, ακριβώς όπως λέτε, του λαού. Ακριβώς, είναι θέμα του ελληνικού λαού, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Κύριε Υπουργέ, να σας ευχαριστήσω θερμά. Καλό μεσημέρι. Γεια σας.